Γεια σας. Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω διάφορες κατασκευές που μπορούμε να κάνουμε αν έχουμε έστω 3 τέτοια βραχιολάκια. Μπορούμε να κάνουμε και με άλλο στυλ βραχιολάκια, αλλά θέλουμε να έχουμε αυτό το ανοιγματάκι. Βλέπετε, να το. Να έχουμε αυτό εδώ πέρα το άνοιγμα. Ώστε και να έχουμε αρκετά τέτοια ή να μπορούμε να κάνουμε μια πιο μεγάλη κατασκευή. Λοιπόν, μένα αυτά είναι τα βραχιολάκια μονάτα. Τα βλέπετε. Δηλαδή είναι κάτι απλά, δεν έχουν κάτι ιδιαίτερο. Διαλέγουμε ένα τυχαίο. Εγώ διάλεξα τώρα αυτό. Και παίρνουμε ένα άλλο. Τυχαία χρώματα τώρα. Δεν μας πειράζει. Αν θέλουμε μπορούμε να τα συνδυάσουμε, αν δεν θέλουμε δεν είναι υποχρεωτικό. Και βάζουμε πολλά το ένα δίπλα στο άλλο. Και τα γατζώνουμε όμως μέσα. Βλέπετε πώς θέλουμε να γίνει αυτό. Βάζουμε λοιπόν με την ησυχία μας, δεν μας κυνηγάει κάποιος. Αν τυχαίνει να έχουμε κάποιο ίδιο χρώμα, π.χ. όπως εγώ τώρα να βλέπετε αυτά τα δύο είναι σε ένα ίδιο χρώμα, τα βάζουμε σε τελείως άλλες πλευρές ώστε να μην φαίνεται ότι είναι ίδιοι. Και εφόσον λοιπόν έχουμε βάλει αυτά τα βραχιολάκια, παρατηρούμε ότι μας έχει περισσέψει ένα. Να σας το δείξω και καλά. Αυτό είναι. Ωραίο, απλό. Θα το πάρουμε. Δεν θα το βάλουμε όπως τα άλλα. Θα το βάλουμε έτσι. Δείτε πώς κάθεται. Και θα το πιάσουμε με προσοχή τώρα αυτό εδώ, αυτό. Και στέκεται, βλέπετε. Τώρα αυτό βέβαια αν έχει λιγότερα βραχιολάκια πάνω του, μπορούμε να το στολίσουμε και στο δωμάτιό μας. Και αυτό θα είναι πολύ ωραίο. Γιατί είναι κάτι που φαίνεται ότι είναι χειροποίητο, ότι το έχουμε στολίσει μόνοι μας και είναι κάτι ωραίο και διαχρονικό. Εντάξει, δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο βέβαια, να το, αλλά είναι κάτι το οποίο μπορεί κάποιον να τον εντυπωσιάσει. Λοιπόν, αυτά μπορούμε να τα πούμε σε κάποια άλλα βίντεο. Γεια σας!